Σώσον ο Θεός των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Είδαμε το φως το αληθινόν, ελάμβαμε αιώνας των αιώνων. Διοθήτωτος κατασχήν των Αγίων μυστηρίων σου, δείξον ημάς εν τόσο αγίασμο, όλην την Σε Κυρίου δεηθούμε, ευλογών τους ευλογούντας σε Κύριε και αδειάζουν τους εξυπηρετητώτας όσων το λαό σου και ευλόγησαν την κληρονομία σου. Το πλήρωμα της Εκκλησίας σου φύλαξον, αγίασον τους αγαπώντας την ευπρέπεια του τύπου σου ουσία που σας διδόξασαν. Μην μεταλάβετε να κλείσετε το τηλέφωνο. Θείου ευλογημένος από του νυν και ως του αιώνου. Δόξα σοι ο Θεός ελπίσιμον, δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νίκαια ή και σε αιώνας των αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτρε Άγιε ευλόγησον. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου, Παναμόμου και Πανακυράτου Αγίας Αυτομητρός, εις τη σεβασμίαν τίμησιν και εις ουρανούς μετάστασιν ενθυμούμενοι πανευλαβώς εορτάζομεν. Δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των επουρανίων δυνάμενων σωμάτων, ηγεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων Πανεθήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, τον Αγίης Πατρός ημών Ιωάννου Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινούπολης του Χρυσοστόμου, τον Αγίων και σώσε ημάς, τους αγαθούς φιλάνθρωπους, αδελφοί μου, σε εσάς και στις οικογένειές σας, χωρίς να θέλω να σας καθυστερήσω, ένα μόνο λόγο θέλω να μοιραστώ στην αγάπη σας, με αφορμή τη γιορτή της Παναγίας μας, για να κάνουμε όλη την περισυλλογή μας και όλοι να αναμοφλεύσουμε μέσα μας τα αισθήματα ευγνωμοσύνης που πρέπει να έχουμε τόσο προς τον φιλάνθρωπο Θεό, όσο και προς την Αγία και Παναγία Μητέρα Του. Και αυτό είναι το εξής, ως μία ταπεινή σκέψη. Όλοι γνωρίζουμε ότι η σωτηρία μας και ο αγιασμός μας υφίσταται και μπορεί να λάβει χώρα επειδή ο Κύριος αναλήφθηκε στους ουρανούς και πήρε μαζί του την ανθρώπινη φύση δεμένη με τη δική του θεϊκή φύση και την κάθισε στα δεξιά του Θεού και Πατρός, ώστε πλέον η ανθρώπινη φύση αιωνίως βρίσκεται στον θρόνο της Αγίας Τριάδος, στο πρόσωπο του Χριστού. Και έτσι ο κάθε ένας από εμάς έχει τη δυνατότητα της θέωσης. Ο Χριστός ανελήφθη επειδή ανέστη και ανέστη επειδή θυσιάστηκε πάνω στο Σταυρό. Προκειμένου να σταυρωθεί όμως έπρεπε να γεννηθεί και προκειμένου να γεννηθεί έπρεπε να βρεθεί εκείνη η οποία θα μπορούσε να φιλοξενήσει στα σπλάχνα της
τον Υιό Του προδρόμου του Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων, πανεκτών Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων, καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων των Αγίων, με πρόσδεκτον πίσω την δέησιν ημών. Όρισε ημί την άφεση των παραπτωμάτων ημών. Σκέπασον ημάς εν τη σκέπη των πτερίγων σου. Αποδίωσαν αφημών πάντα έκδο και πολέμιο και ημών Θεό. Δέσποτα πολυέλεη Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ευλογήσας τους 5 άθους εν τη ερήμο και εξ αυτών 500.000 άνδρας χορτάσαν, αυτός ευλόγησον και τους άρχους τούτους, το σύγχρον, τον ήρων και το έλεον, και πλήθυνον αυτά έντι, κόμοι και μητροπόλη ταύτη και επαρχία ταύτη, εις τους οίκους των εορταζόντων και εορταζουσών, την Αγίαν εορτήν και πανηγύρι ταύτη, εις τους οίκους των προσφερόντων τα δώρα ταύτα και εις τους οίκους των πενήτων αδελφών ημών, τους δε εξ αυτών μεταλαμβάνοντας Χριστούς δούλους σου Αγίασον, που της είδε ευλογών και αγιάζοντας είπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ τη δόξα να Παναγία μας να ευλογεί την περιοχή μας, την επαρχία μας, τη χώρα μας, αλλά και ολόκληρο τον κόσμο, να μας προστατεύει από τα πάθη και τις αδυναμίες, να μεσητεύει για εμάς στον θρόνο του Υιού της και δια της δικής της θυσίας και αγάπης να σώζει και όλο τον κόσμο και το έθνος μας. Και πάλι χρόνια πολλά. Το λόγο τώρα έχει ο Πρόεδρος, ο οποίος θα μας πει έναν λόγο ευχαριστήριο και οικοδομητικό και για να κλείσει έτσι όμορφα και εφέτος αυτή η αρχή, η έναρξη της εορτής του προσκυνήματος εδώ. Πρόεδρε, Συνταγματικής Κοινότητας και των Αποδείμων Ζερματινών στην Αυστραλία, τον Αργυρός Νικολάου Τσουμάνη, για την ευγενή χρηματική προσφορά τους, με την οποία κατασκευάστηκε ο Δεσποτικός Θρόνος που τοποθετήθηκε στο ναό πριν από λίγες μέρες. Τέτοιες πράξεις προσφοράς μας στηρίζουν και παίρνουν δύναμη να τρέξουμε όλα τα θέματα της κοινότητάς μας. Γιατί είναι μεγάλο αίσθημα εκείνης να παλεύεις για τον τόπο που αγαπάς, να αγωνίζεσαι για την προκοπή του και να είναι μεγάλη ικανοποίηση να πετυχαίνει ο τόπος σου να πάει μπροστά. Όσοι λειτουργηθήκαμε σήμερα εδώ έχουμε την ευλογία της Παναγίας. Δεν πρέπει όμως να ξεχνάμε τους ιερείς μας, τους κληρικούς, τους θεματοφύλακες της θρησκευτικής μας πίστης και παράδοσης που υπηρετούν την Εκκλησία σε αυτόν τον τόπο. Προφέρω να ευχαριστήσω τον
Βασιλογιότατο Αγιορείτο τον πατέρα Αλέξανδρο για την τιμή που μας κάνει να είναι σήμερα ξανά μαζί μας για τρίτη συνεχή χρονιά. Τον Ιεσομολογιότατο πατέρα Κωνσταντίνο Ταμπάκη που εργάζεται στο πλευρό μας και συνεργάζεται για όλα τα θέματα της Εκκλησίας. Τον Γενικό Αρχιερατικό της Ιεράς Μητροπόλης του Τρινοπόλης Οικοδομής και Πολίτης, πατέρα Νικόλα Ολιόλιο, που έρχεται να δώσει σε κάθε μας προσπάθεια. Ενδεικτικά θα ήθελα να σας αναφέρω ότι η άμεση προτεραιότητα είναι η κατασκευή πανομοιότυπου χειροποίητου ξυλόβρυτου τέμπλου του μοναστηριού. Βάσει τις φωτογραφίες από το 1937 που τη βρήκαμε στο Μουσείο Μπενάκη πριν την καταστροφή από την πυρκαγιά του 1940.
Παρθένε δέσποινα, αχράντε Θεοτόκε. Παρθένε μη τυράννασα, πανέδρωσετε πόκε. Υψηλότερα ουρανών, ατίνων λαμπροτέρα. Παραπαρθένικων χωρών, αγγέλων υπερτέρα. Εκλαμπροτέρα ουρανών, φωτός καθαροτέρα. Των ουρανίων στρατιών, πάσο